Ρε πάμε top. Let's make this fun. Να πάμε top ρε. Καλό να πάμε top. Top. Όχι ρε τούτα τα ξόρκια. Και μόλις αρχίσαμε παιδιά να μιλώ ελληνικά, να μιλώ αγγλικά, δεν ξέρω όλα τα. Να βάλεις τον ήχο. Βελός που είμαι. Και βελός που είμαι. Λάλε τι μαλακίες θέλεις απλά. Ότι μαλακίες θέλω. Έλα τόβρε. Το πολύ πολύ είναι όπως έτσι ακούμαστε, όπως τους μαλάκες να το σύρω πας στο YouTube. Ακούσες τι είπα. Δυστυχώς ναι. Έλα top ρε, όχι bot. Ποιον bot ρε. Top! Με θέλεις που είμαι δαμέ. Εν είμαι ο Τίμο. Εσύ κοίσατε με ο Τίμο. Μεν έρθεις με teleport. Μην έρθεις με teleport. Εντάξει έχουμε. Κομμοκανικά. Ο μάλλον κάτσε πάνω ο Τίμο. Χωσμένος όμως. What the fuck? Δαμένο ο Τίμο τους χωσμένος. Κάτσε μάλλον ήταν το. Αν τα έρθει το συμβεί. Έτσι ρακιέσαι, μου συμφέρει να το ανεβάσω έτσι όπως είναι. Γιατί θέλω να πιστέψουν πως μιλώ ελληνικά. Γιατί αν το δει κάποιος Άγγλος να πει αν μιλά ελληνικά θα κάτσω θα τα βλέπω. Ας το χωρίς ήχο ρε. Τώρα είμαι ήχον και βαρκούμε ευκάλλω και ξαναβάλω. Όχι πρέπει να μείνεις μες στα χορτάνα διότι είμαι μόνος μου να έρθει να μου πηγητεύσουν. Είσαι μόνος σου. Α, είσαι Word ρε, είσαι Word. Βλέπε μας, έτσι λέγεις. Αγκούρι. Ναι, μα κουτέ. Παναγία μου, Παναγία μου. Να πατήσω το F. Όχι. Γαμώ το. Φύγε! Φλάσα ρε. Α, είναι εσείς, εντάξει. Πάνε πίσω και έλα ξανά. Να κάνω record. Ρε, θέλω να κάνω έναν κόλπο βίντεο editing, βλέπε. Πατάς B. Κάμεις και φεύγω το κουπούς. Καταλάβες. Και έτσι φαίνεται πως είναι πια record. Αλλά εφούλωσα. Τώρα κατάλαβα. Να κάνω συνέχεια όποτε πάνε το record. Ως σταματώ. Και να έρθουμε πίσω. Δείχνει ότι κάνεις record. Δείχνει πως κάνω record, αλλά δεν δείχνει τη φάση που είμαι πίσω. Ενώ κάνω αυτόματα να δείχνει πως ξαναρκούμε πίσω. Καταλάβες. Νομίζω. Βασικά ναι. Βασικά μόλις τελειώσουμε το βίντεο να σου το δείξω. Μάλιστα καπιτάνιε. Να δεις από YouTube. Τώρα που το βίντεο φαίνεται ότι γεμώσες το εμάς σου σαν πω και hack τίποτες. Ναι, είδες το στο Τίμο, ναι. Κάπως ναι. Παντούς αν μπεις Μπορούσα να δω τα σκορίσια και ξέρω εγώ. αφού είναι είδες τώρα που γράφει Bad Game. Κοιτάξτε το. Να δω πόσο σκορ διαφορά ρε. Γαμώ του. Παναγία μου, Παναγία μου. Φύγε. Λάδω σου φύγε και λάδω και μουντάρω εγώ.
Γαμώ του. Παναγία μου, Παναγία μου. Παναγία μου, Παναγία μου. Είδες αν είσαι στο Ignite, ας πούμε, είσαι να δεν σκοτώσεις. Γαμώ το θέλω γέμα. Αμάνα μου, πάνα μου. Ρε, σκεφτήκα άλλη μια ωραία ιδέα. Γαμώ τον τον προλάβω. Μείνε τα μέρε, μείνε. Ρε προσεκτικά. Εγώ έφυγα. Εγώ έπια να κάνω και τον κόλπο και κάτσα πάνω. Με χάνες. Όχι. Yes, yes, yes. Όχι ρε. Πανασύντε, ευκήγε γάμ. Μπήκε ρε, όχι ευκήγε. Α. Πρέπει να παίζει, α τον παίζει. Με στάω. Παναγία μου, Παναγία μου. Πού είναι εγώ. Ach, qué desfiles. Φύγαμε ρε. Fuck! Yes. Σηκώσε με άλλος μου. Ο Κωνσταντίνο με βάλει. Άντε σηκώσ. Yes. Εγώ δεν θέλω να πω ρε βα. Έτσι θα πάω. Δεν μπορείς μου. Έρχομαι. Ρε για να δεις το σκορ. Αου. Η tab. Η tab. Ναι. Τι πάει καμπάνα μες στο βίντεο. Δεν πελός που είναι. Τι. Δεν πελός που είναι. Φύγε. Γάμο. Φλάσα ρε. Φλάσα ρε. Oh my god. Κάμε ή πάνω μου. Δεν έχω ή. Εντάξει. Γαμώ το. Κάμω να βάγαμε εσύ. Κάμε εσύ. Σοβαρά έχει action να βάλω πας στο YouTube έτσι, όπως είναι, να ακούσεις εσύ. Όχι ρε, με βάλεις τη φωνή. Ναι ρε, ναι, θα γίνεις διάσημος. No. Δεν θέλω τη φωνή μου. Δεν θέλω.
Θέλεις, θα σε βάλω. Αμότο. Ουλά, μας Ναι, να φτάσει. και τώρα. Shit. Αγκόνι μου. Όχι ρε πέλε. Κόψε ένα χομπίς. Α, Πούρα φύγε! Αφήστε το φίλο μου! Δεν έκαμε τίποτε! Oh shit. Κόψε ένα κομπίσο. και το που γυρώ ρε. Είδα τώρα. Είδα τον, δεν είμαι κουτσός. Παναγία μου, Παναγία μου. Όχι, μπορώ να φύγει. Πάγιο τένεκες. Λάκα σου μας τερκίζινο. Πάτσε καμία μας πάγει δεν το δώσω. Εσύ είσαι με λίγημα, πάνε επαναφορά. Έλα πίσω ρε! Με έναν πουλάλ. Όχι, τι του δαμε, του γκέι. Έλα πίσω ρε! Ξέρω που μην ίσκεις, έλα πίσω! Παναγία μου, Παναγία μου. Βλέπεις το φίλο σου ρε! Ποιον. Εμένα! Πρόσεχε τώρα. Φύγε ρε φύγε. Α, Παναγία μου, Παναγία μου, είχες δίκιο! Παναγία μου, Παναγία μου! Oh my god, oh my god! Παναγία μου, Παναγία μου! Έλα ρε, έλα ρε, έλα ρε, έλα ρε, έλα ρε, έλα! Έλα δάμε ρε! Ρε, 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 ρε! Παναγία μου, Παναγία μου! Καλά ναι, πέθανα κι εγώ. Καληνύχτα μου! Κάνε με teleport στο top, αλλιώς θα σε σκοτώσω! Εντάξει, όχι ευχαριστώ! Τίποτα! Σκάσε, δεν είναι σε εσένα που μιλήσω. Τότε ποιο έλεγες ευχαριστώ? Εσένα. Τότε τι λες πως δεν είναι εμένα? Σκάσε! Εντάξει. Θέλω να με κάνεις teleport εδώ μέσα. Οκ. Τσιπ! Ευχαριστώ. Να το ονομάσεις το good game τούτο. Ναι ρε, ναι, να το ονομάσω good game 3-3. And now I'm playing LOL, Fit, Κυριάκος Στέγιος, Παύλα Στέγιος. Κυριάκος Στέγιος, Παύλα Στέγιος. Πίσω ρε. Εσείς δίκιο μπορεί να έρθει ο Master Yu ή σας βάλουμε word. Α, μάνα μου, έκοψαν. Έκοψα σε φιλούι μου. Έλα βοήθαμε ρε. Έρχομαι. Θα αγωνίσεις το σπαθί σου για την τερπάσια. Α, Παναγία μου, σκοτώσου το. Σκόσα τον ένα. Παναγία μου. Να μπορεί, σκόσε με Master Yi και... Με
με το 3 να με κάνεις revive, εντάξει. 1, 2, 3. Ευχαριστώ. Τώρα κάνε μου και ένα teleport στο stop με το 3. 1, 2, 3. Ευχαριστώ. Τι γελάζε? Γελάω γιατί πλακατζάνεις. Τι κάνω? Πλακατζάνεις. Καλά. Καλά, Καλά ρε φίλε που λες. Αυτός ο Master Yi είναι και γαμώ τα σχολεία. Και εγώ τα παιδιά. Και χαίρε ενήλικα. Πάμε να τους σπάσουμε ένα πύργο. Πάμε να τους διαλύσουμε. Να τους καταστρέψουμε εντελώς. Άιντε. Σπάσε! Α, ωραία. Το βαρέσαμε. Αυτό ήταν πολύ σύντομο. Έχω κάνει την επιλογή μου. Εσύ? Θέλω να τους κάσεις μεγάλο damage με το 3. 1, 2, 3. Όχι ρε, δεν το έχει σπάσει. Ενώ είπα μεγάλο damage, όχι να το αφήσεις ζωντανό. Καλά θα το στανάρω εγώ, εσύ να ξεφύγεις. Τρέχα ρε! Τρέχα! Κύριε μπούστη μου! Όχι ρε μαλάκα! Πήγα να σε βοηθήσω. Βοηθήσω. Καλά και εγώ δραπέτεψα μόνος μου, δεν χρειάστηκα τη βοήθεια σου. Αλλά ευχαριστώ. Θρύλος. Κάνε με teleport στο base. 1, 2, 3. Ευχαριστώ. Φούλαρε το HP μου με το 3. 1, 3. Καλά δεν μου το φούλαρες εντελώς, αλλά... Πάμε teleport. Σοβαρά, κοιτάξτε. Έκανε teleport χωρίς το word. Πόρε μαλάκα. Τι παίζει ρε? Τώρα αυτός τι είναι, τυφλός? Γαμό. Ό,τι κι αν είναι με γάμις. Έλα ρε. Δείξου την αρέτη μου να πάνω. Γαμώτο, μας έχει ξεφύγει. Πάμε. Καλά, εγώ σου λέω τον Πίσω σου ρε, πίσω σου και δυο. Τον έχω δει, τον σκότωσα όμως. Σέξιξη. Όχι ρε φίλε. Καλά ρε, χαλάρωσε, δεν έχει μάνα. Φύγε. Θα φύγω ρε σιγά, μην τον δέξω από πίσω. Τι είμαι, λύκος του? Δεν είμαι και λύκος του. Ούτε λίγος του είμαι. Άντε τώρα πάμε να πουσάρουμε λίγο. Μπράβο ρε λεβέντη μου. Μπράβο ρε Τσάκο. Φύγα εγώ. Καλά, εγώ πέθανα. Εκτός κι αν με κυνηγήσει ο Master Yi, που θα γλιτώσω. Ναι. Σπαθή μου. Έφταν τρεις. Για την τεμάσια. Καλά πέθανα. Χαλάλι σου αγόρι μου, εσύ γλίτωσες. Χαλάλι μου αγόρι. Καλά μπα... Πάμε για το Master Yi. Αποχώρησε ρε, θα φέρουν και άλλοι αντίπαλοι από τα πλάγια. Συμφωνώ. Στο mid τα γαμίσανε. Μου πήγε ο Τίμο από πίσω του. Καλά ρε, συμφωνώ. Πού πάω? Εντελώς συμφωνώ μαζί με αυτά τα λόγια που είπες. Τους κάνανε γιώμα. Τους κάνανε για τον Μπούτσο. Τον γαμίσανε. Καλά λέμε γαμίσανε και τον Μπούτσο. Κατέστρεψε ένα πύργο. Η ομάδα μας κατέστρεψε ένα πύργο. Διπλή εξόντωση. Διπλή εξόντωση. Σκάσει. Ένας βρασίδας πέτυχε διπλή εξόντωση.
Ποιος? Ένας εχθρός σκοτώθηκε. Θρύλος. Θρύλος. Όπως τον Απόλλων. Θρυλολέο. Θρυλέπαιξε γέρα. Καλά λέμε σε για τα μπασάλα. Γρήγορα να το... Α, διάλειμμα. Άιντε μωρό μου, το σκίσαμε. Τρέξε, τρέξε μικρούλι. Πούστη μου. Ποιος είναι ο πούστης? Καλά λέμε αυτός ο Γιάσου είναι τόσο νεκρός. Καλά λέμε πέθανα. Πέθανα. Πω, την έβαψα. Την έβαψα και τα καλά. Άιντε minions. Γαμώτο μου. Γαμώτος. Αυτός ο Κόκκι είναι τόσο νεκρός. Ως τώρα. Νεκρός! Καλά παιδιά, βλέπετε το σκορ μου που είναι 5-6. Θα του πω αυτού να μου το αλλάξει και να μου το κάνει 6-6. Βλέπετε παιδιά, μου το έχει κάνει όπως σας είπα. Πόρε, μου το έχει κάνει 7-6. Είναι θεός. Σε μωρό μου, πεθάνες. Όχι. Καλά, τώρα θα κάνω αμπρακατάμπρα για να σπάσει ο πύρος. Τι σας έλεγα μόλις έσπασε? Πού είσαι? Α, είσαι bot. Έχουμε τιόπ. Καβαλάω ένα καλάμι. Καλά, ο δράκος είναι πεθαμένος με το 3. 1, 2, 3. Τόσο εύκολο. Απλά λες 1, 2, 3 και ας πούμε πως αυτός ο Z με το 3 θα πεθάνει. 1, 2, 3. 3. It's me, Mario. Τόσο εύκολο. 1, 2, 3 και όλοι πεθαίνουνε. Ωραία. Είμαι τόσο ουκή. Λέω 1, 2, 3 και όλοι πεθαίνουν. Ας πούμε πάμε να δούμε αν είναι εκεί τον μπλου και αν είναι θα πω 1, 2, 3 και θα πεθάνει. Ωραία. Είναι εδώ Τίμο. Τίμο, τι κάνεις εδώ στον μπλου μου? Αυτό είναι το μπλου μου, Τίμο. Είναι δικό μου. Αν μου το έκλεβες θα έβλεπες το Χριστοφαντάρο. Καλά, πάμε να σκοτώσουμε το Γιάσου. It's me, Γιάσου. Καλά, πάμε recall. Bye bye. Με το 3 πάρε με πίσω στο base. 1, 2, 3. Ωραία, τόσο γρήγορο είσαι. Τόσο γρήγορο. Πάνω του ρε. Αν είσαι εσύ. Όχι ρε, δεν είμαι εγώ. Ας του πάρουμε λίγο έτσι ability power για το τρόπο. Z. Είσαι κάθαρμα. Όταν θα έρθω σε 3 δευτερόλεπτα κοντά σου την έχεις βάψει. 1, 2, 3. Όχι ρε στον Άσους ρε. Στον Z. Καλά, συγγνώμη. Καλά ρε, δεν πειράζει. Τον βρήκα. Τον σκότωσα. Ρε, βλέπω πέντα, βλέπω πέντα. Καλά ρε, δεν βλέπω τίποτα. Σιγά μη στο πέντα, σιγά μη στο πέντα. Όχι ρε γάμο το. Ζωντάνεψε με μέχρι το 3 και θα σπάσω όλα. 1, 3. Έτσι μπράβο. Ταμπελός που είμαι, ταμπελός που είμαι, ταμπελός που είμαι. Πάμε πότε το... Εσύ είσαι γεννημένος για να πεθάνεις. Καλά, ο Z είναι γεννημένος για να πεθάνει. Πού είναι ρε αυτό το κάθαρμα? Σόφα, σόφα είπα. Yes! Ρε να μου ρε.
Είσαι πες στο ανάθεμα εσύ και έκανες εσύ στο Τίμο. Ναι, με το μανιτάρι ρε. Α, Πάμε πάνω στον Νάσους. Ήρθαμε στον Νάσους. Είναι και ο Γιάσου. Μας την κάνανε invade. Πήγα να φλασάρω. Κάτσα πάνω. Yeah. Because κάνω teleport και πάω. Πάω να σπάσω το τάρε. Καλά λέμε τώρα θα πουσάρω πολύ. Έτσι για να τα γαμίσουμε. Καλά παιδες, το επόμενο μου βίντεο θα είναι Metin. Όσοι ξέρετε ποιο είναι το Metin, όσοι δεν ξέρετε θα μάθετε. Όσοι με ακολουθείτε και αν υπάρχουν άτομα που με ακολουθούν. Καλά, δεν πειράζει. Τιμώσε με 1v1 γάμο τη γενιά σου ρε γάμο το. Τίμω θα πάρω εκδίκηση. Εκδίκηση! Καλά όχι, ο Τίμο. Ψόφο τώρα, δεν είναι πριν, είναι τώρα! Καλά το πήρε ο Τίμο, το πήρε ο Τίμο. είχα τη ρε για να μην Τίμο που κι αν είσαι θα πάρω εκδίκηση σε 3 δευτερόλεπτα. 1, 2... Κάνω κομμάτια του. Έλα ρε Τίμο, είπα 3! Δεν με έχεις ακούσει. Τίμο, ήρθε η ώρα να πεθάνεις για αυτό το μεγάλο αδίκημα που έχεις κάνει πριν. Ψόφο! Νάσους, κι εσύ είσαι μαλακισμένος. Inhibitor. Καλά Νάσους, εσένα θα σ' αφήσω να πεθάνεις με δική μου. Καλά γάμωσε ρε Τίμο. Εδώ είναι η κάμερα. Πάμε για GG. Πάμε για GG. Yes, νικήσαμε. Yes, yes. Ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γράψτε μου κάτω στα comments πως θέλετε να συνεχίσω και ανάλογα δεν ξέρω, θα ανεβάζω 2 με 3 βιντεάκια την ημέρα ανάλογα. Προς το παρόν αυτό θα κάνω και τα λέμε. Peace!